Κλαν Hyuga εξειδικεύεται στο ninjutsu και taijutsu, διατηρώντας ένα ισορροπημένο στυλ μάχης που συνδυάζει ψηλό επιθετικό και αμυντικό προφίλ. Ικανότητα 1. Byakugan. Με την ενεργοποίησή του κερδίζετε λίγους πόντους ninjutsu και taijutsu, ενώ μπορείτε να δείτε τα ζωτικά σημεία του τσάκρα του αντιπάλου, κάνοντάς σας τον απόλυτο παρατηρητή. Κανένας δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτά τα μάτια. Ικανότητα 2. Χακέ. Χασανγκέκι. Ρίχνετε ένα ισχυρό χτύπημα με την παλάμη στον αντίπαλο, προκαλώντας knockback, αν το Byakugan σας είναι ενεργοποιημένο. Στοχεύετε ακριβώς στα ζωτικά σημεία τσάκρα, κάνοντας τον εχθρό να χάσει επιπλέον τσάκρα. Ικανότητα 3. Χακισιό Καϊτέν. Η απόλυτη άμυνα των Hyuga, αλλά ταυτόχρονα η καλύτερη επίθεση. Περιστρέφεστε απελευθερώνοντας τσάκρα από όλο το σώμα, δημιουργώντας έναν θόλο που αποθεί κάθε εχθρό που τολμά να διαπεράσει, πετώντας τον μακριά με ισχυρή δύναμη. Υπέρτατη ικανότητα. Χακέ. Ροκιουζιόν Σο. Έχετε τελειοποιήσει την τεχνική σας, ξέροντας κάθε ζωτικό σημείο του αντιπάλου. Χτυπάτε με αστραπιαία ταχύτητα 64 φορές, σφραγίζοντας το τσάκρα του αντιπάλου σας και προκαλώντας καταστροφική ζημιά.